My number one. Έλενα Παπαρίζου λοιπόν επί σκηνής. Και my number one φύγαμε. Καταπληκτική, μοναδική η Έλενα Παπαρίζου. Έχει κάνει 9.000 άτομα εδώ στο φόρουμ της Κοπενχάγης να χορεύουν. Εξαιρετική χορευτική κίνηση, υπέροχη δυνατή φωνή. Ερμηνεύει φανταστικά το τραγούδι του Χρήστου Δάντη και της Ναταλίας Γερμανού που χάρισαν στην Ελλάδα τον περασμένο Μάιο στο Κίεβο την πρώτη πρωτιά στη Eurovision. Ποντιακή και κριτική λύρα μαζί δίνουν την ελληνική ταυτότητα του τραγουδιού, στο ρυθμό του οποίου χορεύει από το Μάιο όλη η Ευρώπη. Αυτή ήταν η υποψηφιότητα με το 14.